Μέγαρα, μια περιοχή πάρα πολύ όμορφη κοντά στην Αθήνα, με πολλά ωραία μέρη για να δει κανείς, με πολύ σημαντικές ιστορικές αναφορές. Κοντά μας ο νέος δήμαρχος Μεγαρέων, ο κύριος Μαριέτης, να μιλήσουμε λίγο για την ημερίδα που είμαστε, αλλά και για το Δήμο στη θητεία που έρχεται από πρώτης πρώτου. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά. Είμαστε εδώ σε μια ημερίδα πολύ σημαντική για την επιμόρφωση των ερετών αλλά και των διοικητικών υπαλλήλων. Ο Δήμος Μεγαρέων από τη νέα θητεία θα είσαστε εσείς ο επικεφαλής του. Πώς κρίνει ότι πρέπει να πορευτεί στη νέα εποχή, δηλαδή πόσο σημαντικό θεωρείτε εσείς ως νέος δήμαρχος η επιμόρφωση να είναι ένα από τα σημαντικότερα εργαλεία που θα έχετε στη θητεία σας? Είναι πολύ σημαντικό αυτό που η ημερίδα που διοργανώνει η Φόρουμ, διότι και η Ένωση Γενικών Γραμματέων, διότι οι εξελίξεις τρέχουν ραγδαία με ηλικιώδη ταχύτητα και άρα και οι αιρετοί, ακόμη και οι παλιοί αλλά και οι νέοι χρειάζονται να ενημερώνονται και να μπορούν να εξελίσσονται παράλληλα, και οι υπάλληλοι επίσης χρειάζονται μια συνεχή ενημέρωση, άρα και η σημερινή ημερίδα αλλά και γενικότερα η υποστήριξη που παρέχει και η Φόρουμ και η Ένωση Γενικών Γραμματέων είναι πολύ σημαντική για όλους μας, για τη λειτουργία του Δήμου, που σημαίνει και να υπάρχει αποτέλεσμα και στα ωφέλη που έχουν οι πολίτες, οι δημότες. Ο Δήμος Μεγαρέων είναι τόσο κοντά στην Αθήνα που πολλές φορές αυτό μπορεί να μην είναι και απόλυτα θετικό, να το πω έτσι. Αλλά εσείς ως νέος δήμαρχος πώς αντιμετωπίζετε την επόμενη μέρα για το Δήμο? Ποιο είναι το μεγαλύτερο θέμα που θεωρείτε ότι πρέπει να επιλύσετε? Δυστυχώς είναι πάρα πολλά θέματα που πρέπει να επιληθούν και νομίζω ότι δεν είναι ένα το οποίο μπορεί να πεις ότι αν λύσω αυτό λύνονται όλα. Θέλουμε να δώσουμε εξωστρέφεια στο Δήμο για να μπορέσουμε να έχουμε μεγαλύτερη αναγνωρισιμότητα και άρα και ουσιαστικά νέα έσοδα για την περιοχή. Ωστόσο πρέπει πρώτα να λύσουμε κάποια θέματα οργανωτικά στη λειτουργία του Δήμου και γι' αυτό είμαστε εδώ παρόντες και αιρετοί και κυρίως αιρετοί τέλος πάντων, για να μπορέσουμε να ενημερωθούμε και να λειτουργήσουν τα πράγματα καλύτερα. Από εκεί και πέρα, αφού λύσουμε τα οργανωτικά του Δήμου και τα οικονομικά, έχουμε σε προτεραιότητα και την τουριστική ανάπτυξη, στοχεύοντας τον τουρισμό μιας ημέρας. Θέλουμε και να ενισχύσουμε την ανάπτυξη σε επίπεδο της βιομηχανικής περιοχής, που είναι χαμηλής όκλησης βέβαια, αλλά είναι μια περιοχή που είναι σχετικά αναξιοποιητή, άρα θα μπορέσει να αποτελέσει πόλο έλξης για επενδυτές. Έχουμε το αεροδρόμιο γενικής αεροπορίας που υπάρχει στην περιοχή μας, το πιο μεγάλο, μάλλον το μοναδικό στην Ελλάδα, που έχουμε 15 σχολές πιλότων που δραστηριοποιούνται, έρχονται σπουδαστές από όλο τον κόσμο για να εκμεταλλευτούν τον καλό καιρό που έχει η Αττική, διότι τους επιτρέπει να κάνουν μαθήματα σχεδόν πάνω από 300 μέρες το χρόνο, κάτι που δεν συμβαίνει πουθενά άλλου στην Ευρώπη. Είναι λοιπόν, σας λέω ενδεικτικά, δύο παραμέτρους που πρέπει να τις αξιοποιήσουμε, γιατί έτσι θα έχουμε θετικά αποτελέσματα για το Δήμο και για τους δημότες. Άρα τουρισμός, πρώτα απ' όλα οργάνωση, τουρισμός και αθλητισμός, τι θέση έχει για το Δήμο Μεγαρέων? Κοιτάξτε, έχουμε και καλά την ομάδα ποδοσφαίρου, το Βίζαντα. Το ιστορικός ο Βίζαντας, δεν το συζητώ. Η ΝΕΜ όμως έχει πάρει αυτή τη στιγμή τα πρωτεία, είναι στην Α2 και είναι ένας παράγοντας που δίνει, ας πούμε, δημοσιότητα στο Δήμο, και είναι το πρόβλημα το μεγάλο ότι δεν έχουμε κλειστό γυμναστήριο, δηλαδή με μεσοβέζικες λύσεις, με προπονητήρια και με κλειστά δημοτικών σχολείων προσπαθούμε να καλύψουμε τις ανάγκες της νεολαίας που αθλούνται. Οπότε ο στόχος είναι, ένας από τους πρώτους στόχους, τη δημιουργία ενός κλειστού γυμναστηρίου. Από εκεί και πέρα οι εναλλακτικές μορφές τουρισμού θα μπουν σε προτεραιότητα, γιατί έχουμε ένα φυσικό περιβάλλον, παρότι είμαστε στην Αττική, που είναι σχετικά παρθένο, άρα θέλουμε να δείξουμε τα μονοπάτια μας. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα καταδυτικό πάρκο, έχουμε αεροπτερισμό. Έχουμε λοιπόν αρκετά σημεία που μπορούμε να στοχεύσουμε για να προσελκύσουμε επισκέπτες. Να σας ευχηθώ κάθε επιτυχία στο έργο σας. Είναι αλήθεια ότι τα Μέγαρα μπορούν να αποτελέσουν πόλο έλξης για τον τουρισμό αυτών των λίγων ημερών, όπως είπατε, αλλά και για ειδική θεματολογία τουρισμού, και να τα πούμε κάποια στιγμή ξανά, έχοντας ήδη προχωρήσει στη θητεία σας, έχοντας κάνει μέρος ή και ολοκληρώσει ένα σημαντικό μέρος των έργων. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για τη συνέντευξη και ελπίζω να υλοποιηθούν αυτά σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, ώστε να
προχωρήσουν όλα πιο γρήγορα, γιατί νομίζω ότι ο Δήμος έχει μείνει πίσω, οπότε πρέπει να κερδίσουμε το χαμένο έδαφος. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.